Γραμμή στον κύριο Σπύρο Κρήτα, είναι καθηγητής ιολογίας κτηνιατρικής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Θα συζητήσουμε για τον Αυθόδη πυρετό, διότι έχει σημάνει συναγερμός, είναι αλήθεια, εν ώψη Πάσχα, και θα μας λύσει όλες τις απορίες. Κύριε καθηγητά, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Βιώνουμε μια περίοδο που μετά την ευλογιά των εγωπροβάτων έχουμε τώρα και τον Αυθόδη πυρετό. Οι κτηνοτρόφοι και οι παράγοντες στις αγορές είναι ανήσυχοι, επισημαίνουν την άμεση ανάγκη να ανοίξουν περισσότερα κέντρα ελέγχου και θα θέλαμε λίγο την δική σας πρώτη εκτίμηση για να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας. Ναι. Σε ό,τι αφορά τα κέντρα ελέγχου, να πω γενικά για τον Αυθόδη πυρετό. Ας ξεκινήσουμε τον Αυθόδη πυρετό και παίρνουμε μετά στα κέντρα ελέγχου. Ναι. Λοιπόν, κοιτάξτε, ο Αυθόδης είναι, όπως το λέμε στους φοιτητές, ο βασιλιάς των λιμωδών οσημάτων των ζώων. Είναι ένας ιός και αυτός διαφορετικός από αυτόν της ευλογιάς και της πανόλης των μικροδικαστικών που γνωρίσαμε ως σήμερα, και δεν προκαλεί νόσο στον άνθρωπο, όπως και οι άλλοι δύο βέβαια. Αλλά ποιο είναι το μειονέκτημά του, γιατί το θεωρούμε μάλλον το βασιλιά, διότι είναι πολύ μεταδοτικός, προσβάλλει ευρύτερο φάσμα ζώων, δηλαδή δεν προσβάλλει μόνο τα μικρά μυρικαστικά που είχαμε τους άλλους δύο, αλλά προσβάλλει εδώ και χείρους, ναι, αλλά και τα βοηδή, αγελάδες και μοσχάρια, καθώς και περισσότερα από 70 είδη άγριων δίχυλων ζώων, τα οποία είναι στη φύση και μπορούν να δουλέψουν σαν ξενιστές, σαν δεξαμενές του ιού, να το πούμε καλύτερα. Αυτά τώρα τα ζώα μολύνονται με όλες τις εκκρίσεις και τις απεκρίσεις που βγάζουν και μπορούν όταν θα μολυθεί ένα ζώο, τι γίνεται, δεν έχουμε θνησιμότητα, μόνο ελάχιστη έχουμε στα νεαρά ζώα. Αλλά σχηματίζονται, εμφανίζεται πυρετός και σχηματίζονται φυσαλίδες σε διάφορα επιθύλια, σε διάφορες επιφάνειες, στο στόμα, στη μύτη. Αυτό σημαίνει ότι έχει δυσφαγία το ζώο και αδυνατίζει, δεν πάει να φάει. Στο μαστό, οπότε έχουμε πτώση της γαλακτοπαραγωγής, και στα πόδια, όπου έχουμε χολότητα και αδυναμία μετακίνησης των ζώων. Αυτό συνοδεύεται από μια εξαιρετικά μεγάλη μεταδοτικότητα, και αν τα βάλουμε όλα μαζί, καθώς και κάποια άλλα μέσα στο πακέτο, έχουμε τεράστιες οικονομικές απώλειες. Οδηγούνται τα ζώα αυτά προς θάνατος, σωστά? Αυτά πάνε προληπτικά για τα ζώα μόνο. Ο άνθρωπος δεν παθαίνει τίποτα. Ακριβώς, αλλά για τα ζώα, πηγαίνει για να μην έχουμε μεταδόσεις και να σπάσουμε την αλυσίδα. Κατευθείαν πηγαίνουν όλα, πρέπει να θανατωθούν τα ζώα αυτά. Πώς αντιμετωπίζετε ο Αυθόδης πυρετός, κύριε καθηγητά? Κοιτάξτε, το βασικό είναι να μην μπει μέσα σε μια χώρα. Εμείς φοβόμασταν τότε και με την ευλογιά, γι' αυτό φωνάζαμε και ως Επιτροπή τότε για της ευλογιάς, και λέγαμε προσέξτε τα μέτρα βιοασφάλειας. Δηλαδή, επειδή μεταδίδεται αυτός με άμεση επαφή, εδώ με τα μηχανική μεταφορά με τους ανθρώπους, οχήματα, αντικείμενα, αν κάνει τράφικινγκ, παραδείγματος χάρη, πώς μπήκε στη Λέσβο, με ρωτάνε, δεν ξέρω. Αλλά θα μπορούσε κάποιος να βρει μερικά φθηνά ζώα απέναντι από την Τουρκία, να τα βάλει στο πορμπαγκάζ, που ξέραμε στην Τουρκία ότι υπάρχει, εκεί ενδημούν όλα αυτά τα νοσήματα. Λοιπόν, να το βάλει στο πορμπαγκάζ, του φάνηκε ωραία, χαρούμενο, υγιές το ζώο πριν ακόμα εκδηλώσει τα συμπτώματα, το έφερε μέσα στη δικιά του την εκτροφή, για παράδειγμα, και μπορεί να πέρασε έτσι. Είναι εισαγόμενη ασθένεια, έτσι. Έχει έρθει δηλαδή. Έχει έρθει, είναι στη Λέσβο αυτή τη στιγμή. Ναι, όχι, είναι εντός των συνόρων. Εννοώ ότι έχει έρθει ενδεχομένως και από κάποια ζώα τα οποία ήρθαν με τον Α ή με τον Β τρόπο στη χώρα μας. Ναι, θα μπορούσε έτσι, μπορεί και με ζωικά προϊόντα. Αν έχουμε ατελώς θερμασμένα, ας πούμε, λουκάνικα ή σαλάμια, εντάξει, του βρασμού δεν τα φοβόμαστε, αλλά κάποια άλλα τα οποία είναι, ας πούμε, με ορίμαση, τα οποία μπορεί να φέρει ο άλλος, πάει ο εργάτης στην μονάδα του, το πετάει μετά το υπόλοιπο ή ένα χαρτί, το πετάει κάτω, πάει, το μυρίζει το άλλο το ζώο, αμέσως την άρπαξε. Ο άνθρωπος δεν παθαίνει τίποτα, αλλά το ζώο, καταλαβαίνετε, μπορεί να περάσει μέσα έτσι. Υπάρχουν νοσήματα τα οποία μπορούν να περάσουν και με τον τρόπο αυτό μέσα σε μία από τα σύνορα μιας χώρας ή σε μία περιοχή. Ναι. Εμβόλιο υπάρχει για τον Αυθόδη πυρετό? Κοιτάξτε, υπάρχουν κάποια... Γιατί στην ουσία κάνουμε την ίδια συζήτηση όπως είναι και με την ευλογιά των εγωπροβάτων. Ναι, έχει. Εδώ υπάρχουν και ντίβα εμβόλια. Κάποια από αυτά ντίβα σημαίνει ότι μπορούν να διαφοροποιούν, είναι ένα πλεονέκτημα, εμβόλια που πλεονεκτούν,
Αλλά υπάρχουν στην φαρέτρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή υπάρχουν κάποιες εκατομμύρια δόσεις τα οποία μπορούν να δώσουν σε κάποιον στη φάση την αρχική για να σταματήσει, γιατί αν ξεφύγει και φύγει, το νόσημα δεν μας συμμαζεύεται. Μιλούμε για εγκεκριμένα εμβόλια. Δεν κάνουμε δηλαδή την ίδια συζήτηση όπως υπήρχε με τα εμβόλια για τον Αυθόδη Πυρετό, που υπήρξε μια έντονη συζήτηση για το αν μπορούν να εφαρμοστούν ή όχι. Ναι. Αυτά τα έχουμε για περίπτωση έκτακτης ανάγκης, όπως κάνανε στην Κύπρο. Ναι. Δεν τα σκεφτόμαστε δηλαδή για μόνιμη να πάρεις, γιατί διαφορετικά το νόσημα, ξέρετε, άπαξ και μολύνει ένα εμβολιασμένο ζώο, ναι μεν το ζώο μπορεί να μην μολυνθεί, να μην πάθει τίποτα, αλλά συντηρεί τον ιό μέσα του, μπορεί και για 2-3 χρόνια σε ένα βοηδές και να τον απεκρίνει και να μολύνει συνέχεια άλλα ζώα, οπότε δεν εκριζώνεις ποτέ το νόσημα, δεν φεύγει από τη χώρα σου. Να. Οπότε καταλαβαίνετε ότι οι άλλοι, επειδή η βαριά βιομηχανία της Ευρώπης δεν είναι τα μικρά μερικαστικά που σου λένε άντε η Ελλάδα είναι καλό για τους Ανατολίτες, Μπον Πουρλοριάν ας πούμε, δεν τους ενδιαφέρει τους Ευρωπαίους, αλλά άμα για τα άλλα δύο νοσήματα, ευλογιά, πανόλη μικρών μερικαστικών, αλλά για τον Αυθόδη Πυρετό που θα μπορούσε να ξεφύγει και να πάει στα βοηδή και στους χείρους που είναι η βαριά βιομηχανία της Δυτικής Ευρώπης, καταλαβαίνετε εκεί πέρα δεν θα έχουμε ελαφρυντικά, εκεί πέρα θα έρθουν οι ίδιοι να μας τα σκοτώσουν τα ζώα. Άρα μιλούμε για αυστηρή τήρηση των μέτρων βιοασφάλειας που είναι ήδη γνωστά. Αυτά δεν είναι πάντα γνωστά. Κοιτάξτε δηλαδή και πολλοί τα θεωρούν απλοϊκά, αλλά δεν είναι τόσο απλοϊκά. Το να καθαρίζει τις μπότες του ένας που μπαίνει μέσα σε μια εκτροφή να πλένει τα χέρια του, μην νομίζει ότι τα κάνει. Δεν τα κάνουν αυτοί όλοι που αφορούν, που είναι γύρω από το νόσημα αυτό, γύρω από την κτηνοτροφία. Γιατί τα προσεγγίζουμε τόσο χαλαρά αυτά τα μέτρα, κύριε καθηγητά? Τι να σας πω, φαίνονται απλά. Κοιτάξτε, πολλοί δεν έχουν και στις εκτροφές τους, δεν έχουν καν περισσότερο αυτά που βλέπετε που είναι φτιαγμένα με τσίγκους, είναι πώς το λένε, δεν έχουν νερό καν, δεν έχουν σαπούνι. Δηλαδή αυτά είναι τα βασικά. Το πρώτο βασικό είναι ένα καλό πλύσιμο των χεριών. Ναι. Άμα ο άλλος είναι πάνω σε μέρος που είναι δυσπρόσιτο, δεν έχει φροντίσει να φέρει νερό, όλα αυτά τα πράγματα, καταλαβαίνετε ότι σου λέει γιατί να αγοράζω τώρα εγώ καινούργιες φόρμες ή να δίνω όταν θα μπει, καθαρός φαίνεται αυτός, ας τον βάλω μέσα στην εκτροφή μου. Ναι. Και τώρα εν ώψη Πάσχα πώς το διαχειριζόμαστε? Τώρα εν ώψη Πάσχα οι αρχές του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης αυτές θα πάρουν τα μέτρα, σφαγές σταματάνε, δηλαδή στο θέμα της μυτιλίνης λέω, γιατί εκεί εμφανίστηκε. Θα σταματήσουν οι σφαγές, θα σταματήσουν οι μετακινήσεις, θα σταματήσουν οι εξαγωγές, δεν πρόκειται να φύγει ούτε γραμμάριο τυριού ή γάλακτος από το νησί, δηλαδή υπάρχουν πολύ αυστηρά μέτρα στο θέμα αυτό. Ναι. Εμείς αυτό το οποίο κρατάμε, κύριε καθηγητά, είναι ότι επί της ουσίας δεν αποτελεί απειλή για τη δημόσια υγεία. Όχι, με κανένα τρόπο, αλλά ο άνθρωπος μπορεί να δουλεύει σαν μεταφορέας, έτσι. Μην τον απενοχοποιήσουμε, γιατί όλα αυτά οι μετακινήσεις που γίνονται, οι παρανομίες και αυτά μέσω ανθρώπου γίνονται. Δεν είναι, ο άνθρωπος μπορεί να μην νοσεί και να μην το εμφανίζει, αλλά από δικές του ενέργειες γίνονται οι μετακινήσεις και των ζώων, των άρρωστων και των αντικειμένων που είναι μολυσμένων, έτσι. Και να φτάσουμε έξω από μετά τη Λέσβο, να φτάσει σε οποιαδήποτε περιοχή της χώρας. Βέβαια, θα μπορούσε να μεταδοθεί έτσι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας, κύριε καθηγητά. Καλά. Καλή σας ημέρα. Γεια σας, καλημέρα. Ήταν ο κύριος